άσε με τώρα. Σήμερα. Αύριο όμως μπορεί να γίνει πραγματικότητα. Όπως εγώ κάποια στιγμή έκανα αληθινά μωρά, έτσι και ο Χάρης μπορεί αύριο να κάνει αληθινό φόνο. Τι είναι το παιχνίδι, Κώστα? Πρόβα ζωής. Σιγά μην το παιδί το δικό μας γίνει φωνιάς. Ο Χάρης τώρα να παίρνει κεφάλια. Έτσι έλεγε και η μάνα του Τζακ τον Τεροβγάλτη. Δεν το πιστεύεις, μέχρι που μια μέρα το βλέπεις στις ειδήσεις. Ο Τζακ ο Τεροβγάλτης δεν βγήκε ποτέ στις ειδήσεις. Γιατί δεν τον βρήκανε ποτέ. Έκρυβε πολύ καλά τα ίχνη του. Βέβαια έχει σημασία και ποιον διαλέγεις να σκοτώσεις. Αν έχει ασφάλεια ζωής, αν μένει πολλές ώρες... Τι παράς τώρα, αυτό δεν προωθεί τη βία. Τι να κάνω, ξύπνησε και εμένα η ιατρική μου φύση. Άντε, κοιμήσου τώρα, Τζακ. Λοιπόν, τι θα λέγατε, να πάμε να χωράσουμε καινούρια παιχνίδια? Μην απαντήσετε, είναι παγίδα. Γιατί να είναι παγίδα, Λουκά μου? Παιχνίδια είπα να σας πάρω. Ναι, και τι θα μας ζητήσεις για αντάλλαγμα? Να βάζουμε πλυντήριο? Να ποτίσουμε τον κήπο? Να μην κολλάμε τις μίξες μας κάτω από το τραπεζάκι? Τι να μην κάνετε? Τίποτα. Ρε, δεν θέλω αντάλλαγμα. Παιχνίδια θέλω να σας πάρω. Γιατί? Επειδή μας αγαπάς πολύ? Και γι' αυτό. Τι βρήκες, παιδί μου? Τι βρήκες, παιδί μου? Αρχίσαμε πάλι αυτή την πλακιά. Αρχίσαμε πάλι αυτή την πλακιά. Ωραία. Ξεχάστε τα καινούρια παιχνίδια. Ωραία, ξεχάστε τα καινούρια. Ναι. Πότε θα πάρουμε τα καινούρια παιχνίδια, Μανούλα? Τώρα γιατί το κάνεις αυτό, μου εξηγείς? Γιατί αυτά τα παιχνίδια είναι επικίνδυνα. Και εσύ, ειδικά, Λουκά, έπρεπε να το ξέρεις αυτό. Όλα τα βιβλία το γράφουν, παιδί μου. Τα βιβλία είναι επικίνδυνα. Κάτι ξέρω εγώ που δεν πλησιάζω βιβλίο. Όσα σε ξυπνάδες και να πεις Χάρη, δεν το διαπραγματεύομαι. Η βία σε αυτό το σπίτι δεν είναι ανεκτή. Τέλος. Εμένα δεν με πειράζει η βία. Αυτό ακριβώς λέω. Βλέπετε αποκεφαλισμούς και δεν σας κάνει πια καμία εντύπωση. Είναι φυσιολογικό αυτό. Όλα τα παιδιά με τέτοια παιχνίδια παίζουν. Και εμείς με τι θα παίζουμε, με πλαστελίνες? Κάτσε να μεγαλώσουν πρώτα αυτά τα παιδιά και θα δεις τι έχει να γίνει. Όλα με τα κουμπούρια θα είναι. Πάτε μάγκες, σας την έπεσε ο Σπάιντερμαν. Σιγά το γελίο. Και γελίος ο άνθρωπος αράχνη, τον έχεις δει όταν σκαρβαλώνει πάνω στα κτίρια. Και ο Κισός καρφαλώνει. Σιγά την υπερδύναμη. Εμένα μ' αρέσει ο Σούπερμαν. Κάνει μια μπαμ και πετάει ψηλά στον ουρανό. Έτσι πετάει σούπερ γκούφι. Ο Σούπερμαν σκόνει το ένα χέρι μόνο. Ναι, με το άλλο αλλάζει ταχύτητες. Ναι, κοροϊδεύετε εσείς. Ο Σούπερμαν είναι ο καλύτερος. Ο Σούπερμαν είναι γέρος. 100 χρόνια πετάει στον ουρανό. Βαρέθηκα. Ναι, εγώ όταν μεγαλώσω θα γίνω σούπερ ήρωας. Ναι, ο Ντόπερμαν. Εγώ θα γίνω ο Μπάρμαν. Και τι δύναμη έχει ο Μπάρμαν? Καμία. Απλά έχει τις περισσότερες γκόμενες. Φύγε από εδώ, φύγε από εδώ. Από εδώ. Αντε. Άλλη μια μπουκίτσα από τον μπαμπά. Εντάξει, έλα, χόρτασε, πάμε να φύγουμε τώρα. Έλα ρε Ρένια, τι σ' αρέσει σε αυτό το πράγμα? Έλα ρε Σικώστα, κοίτα πόσα πράγματα κάνει. Καταρχήν, κλαίει και μόλις την πάρει στα αγκαλιά σταματάει. Το ίδιο έκαναν και τα παιδιά μας και έβαζε τις φωνές. Και κοίτα πόσα πράγματα. Έχει πιπερό, έχει πιατάκι, κουταλάκι, πάνα για να την αλλάξεις. Αυτό είναι παιχνίδι, βρε. Δείχνεις όλη σου τη φροντίδα και την αγάπη. Συναρπαστικό, extreme sport. Αφού πρέπει να έχει προειδοποίηση επάνω. Μην παίζετε μαζί του αν έχετε πρόβλημα καρδιάς. Τώρα το κατάλαβα, Κώστα, δεν το πιστεύω. Την ταΐζεις και το βγάζει από κάτω. Αυτό μπορώ να το κάνω κι εγώ. Εάν πάρεις αυτό, εγώ θα πάρω αυτό. Τι να το κάνεις, παιδί μου? Να την πουμπουνίσω στο μωρό σου. Πάνω από το πτώμα μου. Πάρε ό,τι θέλεις, αλλά όχι όπλο. Σιγά το όπλο, νεροπίστολο. Νερομπαζούκα είναι. Έστω.
Έλα ρε Κώστα, δεν με λυπάσαι λίγο, θα μου γεμίσουν το σπίτι νερά. Τουλάχιστον το δικό μου πετάει νερά. Εσένα μου πετάει σκατά. Θέλεις βοήθεια? Έψαχνα το διάδρομο με τις κούκλες, αλλά νομίζω ότι μόλις τον βρήκα. Περίμενα να σου πω, μη φύγεις. Είσαι πολύ όμορφη, το έχουν ξαναδεί. Ωραία κρετίνε, δεν έβλεπες ότι μίλαγα με την κοπέλα. Την έδιωξες. Καλά, ηρέμησε. Εκεί πέρα είναι, στο ταμείο της. Σου τη λίγη τη χιλόπιτα για το σπίτι. Δεις τι ωραία πράγματα μπορείτε να φτιάξετε με τον πυλό. Δεν θα το πιστεύεις. Πού πας, παιδί μου? Δεν θα πάρεις τα καινούργια σας παιχνίδια? Με τι να παίξω ρε μαμά, με δαχτυλοπογιές και χούλα χουπ. 15 χρόνων είμαι πια, έλεος. Παιδί μου, δεν έχεις καθόλου δίκιο. Δεν ξέρεις τι πλάκα έχει το χούλα χουπ. Άσε που εκτονώνεις τα νεύρα που έχεις. Εκτονώνεσαι, να εκτονωθείς εσύ τότε. Εγώ πάω να παίξω ηλεκτρονικό με τους άλλους. Μωρέ, θα σας φτιάξω εγώ. Κόπηκε το ρεύμα, αγάπη μου. Είναι μόνο να κλείσει το χουλάχου και όχι ηλεκτρονικό. Είναι δυνατόν, τι πράγματα είναι αυτά? Πώς είσαι κάτι? Ρεύμα, ρεύμα, ρεύμα. Έλα βρε Ρένια, άνοιξε το γενικό να δουλέψω κι εγώ, έχω τόση δουλειά. Σε παρακαλώ ρε Κώστα, κάνε λίγη υπομονή μέχρι να πιάσουν τα καινούργια παιχνίδια, να δουν τι ώρα μπορούν να περάσουν. Μα τι με τις δαχτυλομπογιές μωρέ, πήρες το Λουκά δαχτυλομπογιές, λες και είναι μικρό παιδί. Γιατί μωρέ δεν μπορεί να παίξει ο Λουκάς με δαχτυλομπογιές, όχου. Χωρίστε, ήδη αρχίσαν να εκτιμούν τα απλά και ειρηνικά παιχνίδια. Νικόλα, τι παίζετε παιδί μου? Σπίτι μου! Δεν με πιάνει κάτι στο σπίτι μου! Παιδιά, είστε με τα καλά σας, παίζετε αυτά τα πράγματα μέσα στο σπίτι. Για να παίξουμε θα μας τα πήρες. Να παίξετε, αλλά όχι πόλεμο. Δεν είναι πόλεμος, είναι paintball. Για την ακρίβεια μπάλουν paintball hoop. Το χουλάχου είναι σπίτι. Αν μπεις εκεί δεν μπορούν να σε πυροβολήσουν. Είναι δημιουργικό. Έλα αγοράκι μου, έλα τώρα, άστο αυτό το πράγμα, βγες από το χουλαχού, πάμε στα κρεβάτια μας, νύχτωσε. Όχι, θα με σκοτώσουν. Σε παρακαλώ βρε Νικόλα μου. Έχει τελειώσει αγάπη με το παιχνίδι, τα αδέρφια σου πήγαν κάτω. Το παιχνίδι τελειώνει μόνο αν μείνει ένας ζωντανός. Δεν το πιστεύω αυτό που μας βρήκε. Και τι θα γίνει μωρό μου, εδώ θα κοιμηθείς? Δεν θα κοιμηθώ, θα περιμένω να κοιμηθούν αυτοί για να τους σκοτώσω. Πώς θα κάνε κάτι? Ας το περίμενε, Χάρη, Λουκά, Τι είναι? για έλατε εδώ. Καθίστε κάτω, θέλω να σας μιλήσω. Καθίσατε. Πάρτε ανάσα. Γεια! Ρε παπά, τι έκανες, πας καλά. Τέρμα το παιχνίδι. Άντε στα κρεβάτια μας. Έβαλες πλάτη, πλάτη. Τώρα θα πληρώσετε! Ρε παιδιά, πάλι θρίλερ, εσύ Κώστα, αμάν κάνω να τη συμμαζέψω την κατάσταση. Όλα σκοτωμούς έχουν απόψε. Κλείστε την τηλεόραση. Τι κάναν δηλαδή οι άνθρωποι παλιά που δεν είχαν τηλεόραση? Εγώ ξέρω να πω. Λέγανε ιστορίες και παραμύθια ο ένας τον άλλον. Τι προτείνεις ρε μαμά, να μας πείτε παραμυθάκια? Καλύτερα από το να βλέπετε αυτά τα τρομακτικά, τις αηδίες. Ενώ τα παραμύθια δεν είναι τρομακτικά. Η κοκκινοσκουφίτσα, ας πούμε. Τι έγινε στην κοκκινοσκουφίτσα, Εμφανίζεται ένας κακός μαύρος λύκος με τεράστια δόντια που τρώει και αυτή και τη γιαγιά της. Εντάξει, σταμάτα, στο τέλος σώζονται. Πώς? Με τον κυνηγό που με το όπλο του ανοίγει την κοιλιά του λύκου.
Εντάξει ρε παιδί μου, υπάρχουν και άλλα παραμύθια καλύτερα. Ποια, τα 3 γουρουνάκια ας πούμε. 3 αδερφάκια καλή ώρα που είναι μόνα του στο σπίτι και μπαίνει μέσα ο εισβολέας για να τα σκοτώσει. Και η μάγισσα από την Μητρία στη Σταμίλα. Η Μητριά που βασάνιζε τη σταχτοπούτα. Και η Χιονάτη που πήγε να τη σκοτώσει η Μητριά της. Και τη βάλανε ζωντανή μέσα σε φέρετρο. Τι είναι, παιδί μου? Να κοιμηθώ σήμερα μαζί σας. Γαϊδούρια.